Ξέρω, έχετε πάρα πολύ καιρό να με δείτε, αλλά όχι, δεν έχω πεθάνει, ζω. Έχω να πω πολλά για τους λόγους που έλειπα, αλλά αυτό θα γίνει σε άλλο βίντεο. Σήμερα είμαι εδώ, NBA player μαζί σας, καρναβάλι, μαζί με τα μπισκοτάκια μου, καρναβάλια κι αυτά. Και επειδή μετά σου γλυκιάσω αυτά τα μπισκότα και έχω προφανώς τις καλύτερες ιδέες, είπα να δοκιμάσω κάτι που θα δείτε στη συνέχεια. Προφανώς στο σχολείο δεν μπορεί να μείνει το τέλειο blend που έχω παίξει εδώ πέρα, αλλά οκ, πάμε στο βίντεο. Γεια σας, τι μου κάνετε, πώς μου είστε? Καλώς ήρθατε λοιπόν και πάλι για ακόμη μια φορά στο κανάλι μου. Γεια σας, δεν με ξέρετε, είμαι η Ειρήνη και σήμερα έχουμε πάλι street talk με 2 κουτιά απόκριες, οπότε το θέμα είναι επίκαιρο. Και στο ένα κουτί. Τι έχουμε αυτές τις μέρες? Στο ένα κουτί έχουμε ερωτήσεις βασισμένες στην κοζονητική αποκριά που θα πάμε στρατά με τον κόσμο. Και στο άλλο κουτί έχουμε μπισκοτάκια αποκριάτικα, τα οποία θα δίνουμε στον κόσμο σε περίπτωση που απαντήσουν σωστά. Εντάξει, οι ερωτήσεις μισές είναι γελίες, δηλαδή άμα είσαι κοζανίτης και δεν τις βρεις, δεν ξέρω τι κάνεις με τη ζωή σου. Αλλά έχω βάλει και μερικές λίγο τρίκι, ρε παιδί μου, για τους φανούς, γιατί μπορεί κάποιοι να μην ξέρουν πού ακριβώς είναι συγκεκριμένη φανή και να πέσουν στην παγίδα του να μην απαντήσουν σωστά. Οπότε πάμε να δοκιμάσουμε την τύχη μας με το πώς το πάει αυτό σήμερα. Πάμε. Ποια θα είναι της πρώτης? Εγώ. Ωραία, τράβο. Και διάβασα δυνατά γιατί δεν έχουμε και μικρόφωνο. Πώς λέγεται ο φανός που γίνεται λίγο πιο πίσω από την πιτσαρία Βαμπέ? Πώς λέγεται? Όχι. Να πω! Όχι, να πω! Α, ξέρω! Αλλά δεν το βρεις! Πουτανάδικα! Ναι! Ευχαριστώ! Τώρα θέλω εγώ! Ναι, μία άλλη ερώτηση. Και εγώ θέλω! Ελάτε. Ωραία. Συμπλήρωσε τους στίχους. Οι φανοί έχουν κάνει χαρμάνι από 1 μέχρι 2. Δεν το ξέρεις. Συμπλήρωσε τους στίχους, η φανή έχουν κάνει Χαρμάνι ρε, αδιάβασα. Δεν πειράζει. Και η τελευταία. Πώς λέγεται ο φανός που βρίσκεται κοντά στη Λασάνη? Η Λασάνη που είναι? Είναι το πρακτορείο τα αστικά. Α! Νομίζω πήγες. Έλα να γνωστό όνομα, άμα τις σκεφτείς που δεν βρεις. Ξέρω! Δεν πειράζει. Η απάντηση είναι νυχιά. Ερώτηση και μου απαντήσεις το ή κάτι. Πάμε να περάσεις. Είναι πολύ δύσκολο. Τι τα αντίληξης τώρα έχει? Πώς λέγεται η ομάδα των μουσικών οργάνων που υπερισχύει στους φανούς? Πώς λέγω τους πάω. Κλαρίνα... Ναι, αλλά όλα μαζί. Όλα μαζί. Και με το Ζάνι, η Φανή και τα... Ποια μου λέξη? Έχει όλα τρία. Δεν πειράζει. Μάτες ή γιαούρτια θέλετε να σας πετάξουμε? Θα σκάσεις. Όταν πήρες το καλό λόγο στο στόμα πάντα. Θα αφήσεις πάντα εδώ πέρα. Αλλά μην το κόβεις, Ναι. Όπως θα πεις στο τσάντα που δεν φέρεις ποτέ, δεν θα φάσεις. Είστε η φέκα. Λοιπόν, τραβάω το χατάκι και άμα απαντήσετε στην ερώτηση, κάνετε κλειδό. Άμα απαντήσετε σωστά, ποιος σου κουνάει? Πώς λέγεται το παραδοσιακό τραγούδι που χορεύεται στους φανούς και έχει όνομα πουλιών, Περιστέρι? Μπράβο! Το Περιστέρι και το Περιστέρι! Εντάξει, σιγά τώρα, στα Έλα μωρέ! Πώς λέγεται η ομάδα των μουσικών οργάνων που υπερισχύει στους φανούς? Περίμενε. Ομάδα μουσικών οργάνων, τα μουσικά όργανα, τα μπροστά. Τα μπροστά. Κάτω είναι μπροστά. Ρε Φέι! Δεν πειράζει. Πάμε να δώσουμε και δεύτερη ευκαιρία στη Φέι. Παρόλο που είναι με τραγουδιά και επειδή είναι τόσο σίγουρη για τον εαυτό της. Λοιπόν, συμπλήρωσε τους τύπους η αποκριά στην Κοζάνη και η πόλη έχει ανάψει φωτιά. Πάμε λίγο.
Λάζαρος. Στολισμένη με στολές που δεν κάνει, ναι. Είστε τραγούδι, κλασικό. Όχι. Με τραγούδια την αποκριά. Λοιπόν, εγώ αυτό το ξέρω. Για πες. Ποιο είναι το φαγητό που Με κρασί και γνωρίζετε με σαγκριά. στον κόσμο μαζί με το κρασί, τους φανούς και χ? Ωραία, το βρήκε. Όχι, είναι, μισό να σου πω, τι λέει. Στολισμένη με στολές που δεν κάνει, με κρασί Έφαγα και πριν σαγκριά. λίγο. Αυτό είπες. Ωραία, και οι δύο. Ορίστε. Να είστε καλά, ευχαριστώ. Γεια. Λοιπόν, είμαστε εδώ με τους. Αχιλλέας. Αστέρης. Μαραδόνα. Και θα παίξω για αυτό το παιχνίδι προφανώς, οπότε ορίστε. Όλοι παίρνουμε από ένα. Ένα όλοι μαζί. Συμπληρώσει τύπους. Η Φανή έχουν κάνει. Φάνη. Άντε μουρό. Μαραδόνα. Στο πούτσο είναι αυτό. Εύκολα. Ναι. Από του ύπου στο ντουμάνι. Αυτό ήταν. Ναι. Δεν κάνει. Νικήσαμε. Ωραία. Μίτσα, τράβα και εσύ. Αυτό. Γεια. Πώς λέγεται το παραδοσιακό τραγούδι που χορεύεται στους Ισπανούς και έχει όνομα πουλιών? Έλα ρε μαλάκα, το χορεύαμε και στην κατασκήνη πρέπει να το θυμηθούμε. Περίμενε ρε μαλάκα. Περιστέρια! Ναι! Ορίστε, μπορείς να πάρεις. Τα έχεις στη γενιά του καγιά. Ευχαριστώ. Διάλεξε Αστέρι. Αυτό το τραγούδι το τραβήξαμε μόλις Περιστέρια! Α, το ίδιο, όχι άλλο. Άλλο, δεν έχει το πράσινο πάρε. Δεν βλέπω πράγματα. Ναι. Πώς λέγεται ο φανός που γίνεται στην πλατεία Αθηναγορά πίσω από το γυμναστήριο Σέντρα. Είναι λίγο δύσκολο. Είναι δύσκολο. Τι είναι η Αθηναγορά? Πίσω από το σπίτι Γεωργιάδη δεν είναι. Πάνω είναι ρε μαλάκα. Άστο Σάντρα. Παύλος Μελά. Αυτό είναι πιο κάτω βρε μαλάκα. Μπράβο, ηλίθιε κάμω. Όχι, που τον άφηκα. Α, ούτε αυτή δεν ξέρει. Ούτε αυτή δεν ξέρει. Περίμενε τα σημειωμένα. Και όχι εξίδες. Ευχαριστώ πολύ. Γεια σας. Είμαστε εδώ με τις Χριστίνα. Και λοιπόν, θέλω να πάρει ένα χαρτάκι, να γράψει την ερώτηση και να απαντήσει σωστά, παίρνει κέρασμα. Συμπλήρωσε τους τύπους. Η αποκριά στην Κοζάνη και η πόλη έχει ανάψει φωτιά. Μπράβο, Χριστίνα! Μπράβο, Χριστίνα! Και ευχαριστώ πολύ. Εσύ, όχι. Όχι, είναι teammate απλά, ωραία. Είμαστε εδώ με τον... Ωραία, λοιπόν, Νεκτάριο, πάρε χαρτάκι. Κάμερα, ανάβει ο πρώτος φανός στην Κοζάνη. Έλα πανεύκολα. Του Τζιγνοπέμπτη. Τέλεια. Φτάσαμε λοιπόν στο τέλος, οπότε πάρτε εδώ μια ιδέα από τα λόγια, ελπίζω να το απολαύσετε. Φιλάκια!